Γιο, Λίνο 24. Και Λιόν 127, yes. Εδώ παίζουμε στο σερβερ μου, τον έχω ονομάσει Gotham. Όχι, δεν είναι σερβερ. Είναι τέτοιο, χώρα του. Ναι, τέλος πάντων. Και εδώ σήμερα θα παίξουμε creative. Θα τα διαλύσω όλα. PvP εννοώ. Δεν γίνεται. Φυσικά. Εγώ είχα κατεβάσει παλιά μια χώρα για bow shot. Θα σε ραπίσω ρε. Πάμε μια επιβίωση. Ναι. Οχ. Έχει κεφάλι. Βγες λίγο, βγες. Κάτσε να κάνω. Να φτιάξουμε μια επιβίωση Όχι, τώρα. μπορώ να το μαγέψω. Το μάγεψε, Είσαι βλάκας. Είσαι ηλίθιος. Τώρα θα φτιάξει το skin του. Ο Γιάννης μου το πάτησε, συγγνώμη. Ο Γιάννης μου το πάτησε επειδή... Μπες στη χώρα μου, μπες. Κοίτα τι έχω sharpness IV παθή. Κοίτα την bow έχω flame. Εντάξει, κας. Που παίρνει φωτιά. Κοίτα. Να φας κατάσκας. Μπου. Πού είσαι? Είμαι εδώ πέρα σε μια λάβα. Που έχεις κάνει μια λάβα και καίγονται τα πάντα. Δεν ξέρω που είναι. Πού, ναι. Έτσι. Δεν έχω ακόμα Minecraft. Τώρα πάμε να βρούμε τον Γιάννη. Δεν θα με βρεις. Δεν θα με βρεις ποτέ. Ξέρεις που είμαι. Στο διάολο. Το κατάλαβα. Το τρόπο που μιλάω. Εσύ δεν ήθελες να είσαι στο βίντεο. Ναι, αυτός ήταν ο Κριστιανό. Ο Κριστιανούλης είναι αυτός. Ο Κριστιανό με το παλιό του όνομα, αλλά με το καινούργιο του είναι ο Diamond Gamer. Σε γαμμένο και ο Τζάιαν Γκοντζάλες. Καθίστε, βάζω εγώ ακουστικά. Καθυστερημένο. Καθυστέρηση ρε μάνα. Ηλίθιο καθυστερημένο πράγμα του κερατά. Έλα εδώ. Καθυστερημένο. Θα σκοτώσω ο Batman. Δεν είπα σένα. Αυτό το σκελετό είπα. Στα κακάκια μου. Τώρα άμα σε βρω θα σε χτυπήσω μία. Η αδερφή του Γιάννη του άλλου. Δεν κάνει καγάκια. Γιατί αυτός εδώ που κάνει το βίντεο με τα ακουστικά κάνει κακάκια. Κάνει. Εσύ κάνεις. Μην λέτε μαλακίες, να μην σιγαμίσω. Το μπρέσες με ξύδι. Ρε! Και μετά σου λένε άντρες. Όλτρισμος. Έχω ένα σπίτι. Στον παράδεισο. Μαλάκες θα στείλω. Δεν θα σε ξαναφέρω στο βίντεο μου. Τι μου Για μαλάκα. ξαναπες το αυτό το βίντεο. Αγγελάδα είμαι, τι θα σε Το κάνω. βίντεο μου ρε. Για. Και σένα δεν θα σε βάζω. Για από το μαλάκα τώρα να είναι ξύλο. Σκάστε να κάνουμε βίντεο. Εγώ είμαι σοβαρό. Με σκοτώνουν. Να μάθεις. Αν με σκοτώσουν θα γίνει Σε μένα δεν βρέχει. γιατί είσαι σε άλλο μέρος. Πεινάω. Να σε είδα. Σε είδα ρε κολόγι ρε. Ναι, σίγουρα εκεί είμαι. Γεια σου Γιωργάκη, τι κάνεις? Να το σπίτι μου! Εγώ μασάω κάθε μέρα ρε. Ωχ,